Je voudrais aussi remercier Georgia et l'Institut Poulantzas. Ça me fait un peu des frissons dans le dos. Poulantzas, c'est quand même Θα en ήθελα France επίσης une να énorme ευχαριστήσω την référence. Γεωργία και το Ινστιτούτο Νικόσο Στην Ελλάδα, Πουλαντζάς. département des plus jeunesses, Πραγματικά comme με κάνει λιγάκι να intellectuel μου σηκώνονται οι τρίχες με την renouvelé καλή la conscience έννοια, διότι au είναι niveau ένα des questions τεράστιο philosophiques, όνομα που politiques, βαρύνει beaucoup d'aspects. σε ολόκληρη Il y την a un grec aussi, νεολαία που dans la tombe Alphonsine. έχει Je ανανεώσει remercie alors την Georgia. Voilà. σκέψη Donc, του moi, je Μάρξ. ne suis Έχουμε pas λοιπόν μεγάλο spécialiste à proprement parler, mais σεβασμό moi, c'est για le τον calvinisme, Νίκο c'est le Πουλαντζά αλλά catholicisme και για όλους τους qui m'y Έλληνες και για intéresse τους quand αγώνες même τους στη beaucoup. δεδομένη στιγμή. Il est Εγώ dommage que ce δεν είμαι, αν filibeau, qui devait θέλετε, partir nous ειδικό remette στα un peu κοινωνικά de piste à κινήματα ή στα revenir. συνδικαλιστικά Et en fait, je me κινήματα. suis appuyé sur Κρίμα nos trois που entretiens η qu'elle a Σοφή déjà donnés Μπεγού sur un mouvement qui δυστυχώς s'est mort δεν en κατάφερε να France έρθει, depuis le mois de αλλά mars, εγώ donc c'est sa στηρίχθηκα voix από et δύο moi ή τρεις travaille. συνεντεύξεις που έδωσε για το Donc κίνημα που voilà, je vais αναπτύσσεται appuyer στη Γαλλία από sur τον cette affection. Μάρτιο και C'est μετά quelqu'un για αυτό το νόμο που qui est λέγεται meilleur ως spécialiste εργατικός que j'ai νόμος. engagé du syndicalisme Και et θα des mouvements sociaux. Elle στηριχθώ est πάνω capable à στις ce qu'elle a δικές cette της capacité σκέψεις. Είναι μια de réfléchir, πραγματικά d'interpréter à chaud un mouvement, ce qui est toujours un peu risqué pour δεσμευμένη nous. Tout à l'heure, on n'a pas le recul, le mouvement n'a pas συνδικαλίστρια fini, πάνω στα j'espère qu'il est εργατικά moins difficile. θέματα Donc, και si είναι vous σε prenez mes propos avec θέση beaucoup να κάνει de gravité, κρίση ακόμα και όταν τα c'est πράγματα un petit είναι εν peu θερμό, surprenant. κάτι που είναι Hier, dans une παρακινδυνευμένο, αλλά conférence dans la εκείνη salle, το κάνει. mes collègues Οπότε ont évoqué hier χρησιμοποιήστε τα soir sur λεγόμενά la question του du labellisme. σκοπίμος, ίσως όχι Je vais profiter de la αυτολεξί. discussion pour me corriger, mais si vous pouvez, Ξέρω ότι σε αυτή την αίθουσα υπάρχουν πάρα πολλοί που notamment sur εμπλέκονται un και που θα aspect que je vais pas μπορούσαν να aborder, αναλάβουν c'est μέρος στη la manière dont συζήτηση ce για να με mouvement διορθώσουν ή να με active συμπληρώσουν. révèle et déplace des divisions dans Πάνω, le ένα mouvement θέμα πάνω sectaire στο οποίο δεν θα έπρεπε να qui μιλήσω sont είναι ο facilitatrices du τρόπος με τον mouvement οποίο qui αυτό avance το dans le champ κίνημα politique ανακαλύπτει et και dans le champ politique, μετατοπίζει puisqu'il y a un parti, vous savez, du Parti Socialiste, qui depuis κάποια 2012, οράματα on les appelle à l'Assemblée nationale des και Pays-Bas, στο πολιτικό conteste de manière πεδίο, beaucoup γιατί moins υπάρχει ένα militante, κόμμα, το beaucoup plus Σοσιαλιστικό ambiguë Κόμμα, που quelques από το fois, la politique du gouvernement. 2012 τους Donc je laisse ça peut-être ονομάζουμε pour la discussion, c'est cette κατά κάποιο information τρόπο là-dessus pour moi υποκινητές qui me μιας vient. Et puis moi je πολιτικής suis intéressé aussi της pour voir quelle est la vision κυβέρνησης. pour les Grecs de ce mouvement, quelle est la vision médiatique dominante qui est Εμένα με menée ενδιαφέρει en dehors de επίσης la να France de δω ce ποιο mouvement. είναι το Je ferai une όραμα των hypothèse, mais il est Ελλήνων vrai για το que l'on κίνημα a par exemple αυτό, une médiatisation beaucoup plus importante des phénomènes ποιος liés είναι à ο nous τύπος que du γενικότερα, phénomène η θέση classique του des τύπου manifestations σχετικά visant με à grève, αυτό το syndicats, κίνημα, peut-être. αν C'est-à-dire que pour moi, le point de έχει vue de γίνει mouvement γνωστό sociaux αυτό nés το debout n'est pas φαινόμενο très intéressant en της Europe. νύχτας των Ορθίων, Notamment, ce qui est αυτό το intéressant, κίνημα c'est που la υπάρχει cessation στη du mouvement Γαλλία, το Nuit sociaux Debout. depuis le début du Το cycle Nuit Debout μπορεί να μην de παρουσιάζει protestation ίσως afin τεράστιο d'intercept cette ενδιαφέρον, αλλά marché αυτό που έχει des animaux qui ενδιαφέρον mangent la είναι faune du ότι από mouvement, τότε που les occupations de ξεκίνησε ο place, ce κύκλος mouvement των d'occupation αντιρρήσεων de σε ένα place, la παγκόσμιο disingularité, επίπεδο, je ένα pense, καθολικό pour être επίπεdo honnête εδώ avec και vous, 10 et de χρόνια. façon comparative, mais c'est qu'il était trois fois articulé justement Αυτό το une κίνημα cellule έχει sur γίνει des enjeux πλέον de droits de l'homme. ενιαίο, έχει Ça me γίνει paraît αρκετά parfois qu'il y a un aspect peut-être σημαντικό prometteur και envers έχει διαρθρωθεί ως μάχη Alors, la première chose συνδικαλιστική qu'il faut για dire, όλα όσα c'est que διακυβεύονται στο εργατικό ce δίκαιο mouvement και αυτό μου φαίνεται με ένα πολλά s'est υποσχόμενο. déclenché Ένα πρώτο dans πράγμα un που état πρέπει να d'esprit πούμε du type trop, c'est είναι trop. ότι Hélène a αυτό parlé το de la succession, κίνημα des réformes du ξεκίνησε droit du travail qui με sont ένα apparues sous πνεύμα un που nouvel έλεγε angle. enough is C'était enough, une réforme du φτάνει droit du πια. programme et la mobilisation contre ces Υπάρχουν réformes successives de la μορφές fonction publique, du travail, εργασίας etc. που avaient été très επήλθαν très υπό μια κυβέρνηση difficiles et που échouées. εκλέχθηκε με Par βάση κάποιο exemple, άλλο il y a eu des tas πρόγραμμα d'autres mesures prises par ce και gouvernement, υπήρξε ένα πολύ par exemple la δύσκολο 40 milliards d'euros τοπίο, qui, sans aucune υπήρξε contrepartie en αποτυχία termes de contrôle de la place en emploi, πολλών fait partie μέτρων des που mesures qui sont ήλθαν από αυτή την ratifiées au κυβέρνηση, rétablissement de la 40 loi, une grande partie de δισεκατομμύρια για τις l'électorat επιχειρήσεις χωρίς να υπάρχει de la κανένα gauche ou de la αντίβαρο gauche με την anti-crise, si on peut dire, suivant δημιουργία le θέσεων terme de la gauche εργασίας, anti-crise. πιάσανε από το λαιμό κατά κάποιο τρόπο ένα μεγάλο Puis, κομμάτι il των y a eu ψηφοφόρων της les attentats αριστεράς και πρέπει en ξανά να mai, μιλήσουμε για το ποιοι είναι οι novembre, ψηφοφόροι της l'état αριστεράς στη d'urgence. Γαλλία. Είναι πραγματικά L'état μεγάλο, d'urgence qui a tout de suite été μεγάλη mis en κουβέντα place par le αυτή. gouvernement pour Μετά réprimer le είχαμε τις mouvement social αποπειρές dès του la grande Ιανουαρίου, μετά είχαμε conférence την sur
κατάσταση ανάγκης που αμέσως τη χρησιμοποίησε η κυβέρνηση για να σταματήσει το κοινωνικό κίνημα για το οικολογικό κομμάτι. Γινόταν τότε ένα πολύ μεγάλο συνέδριο για το περιβάλλον. Άρα υπάρχει ένα πνεύμα παραλυσίας μπροστά στο εύρος των δραμάτων που ζει η χώρα και στο εύρος των νεοφιλελεύθερων και δυτικών μέτρων που λαμβάνονται. Πρέπει λοιπόν να δούμε ποιος είναι ο ρόλος αφετηρίας για μια εφημερίδα όπως η Φακίρ ή για μια ταινία που ονομάζεται «Ευχαριστώ αφεντικό», «Merci patron», που αναφέρει την ιστορία μιας προσωπικής εκδίκησης, μιας εργατικής οικογένειας που απολύθηκε από ένα μεγάλο αφεντικό της Βόρειας Γαλλίας. Αυτό το φιλμ είχε γνώρισε μεγάλη επιτυχία. Ήθελα να μιλήσω λοιπόν πάνω σε αυτό το περιεχόμενο. Εδώ και 4 χρόνια, δηλαδή μετά από την αριστερά, και αν πάμε ακόμα πιο πίσω, γιατί είχαμε και άλλες τέτοιες, ας το πούμε, αριστερές κυβερνήσεις που πήραν αντιλαϊκά, αντικοινωνικά μέτρα, αυτό το κίνημα ήταν κατά των επαγγελματιών, ήταν πολύ για τα συνδικάτα να κινητοποιηθούν ενάντια μιας κυβέρνησης που ονομάζεται κυβέρνηση της αριστεράς. Μια κυβέρνηση που ουσιαστικά υπάρχει από το 1981 και βλέπετε όλες τις δυσκολίες που υπήρχαν τότε και οι δυσκολίες των ιδεολόγων της εποχής του 80 προκειμένου να ελεγχθούν. Η Σοφή Μπεό λοιπόν σκέπτεται και μιλάει για την παρουσία σε αυτό το κίνημα μιας σκέψης για τον ισοζύγιο της τελευταίας ενδοεπαγγελματικής διαμαρτυρίας ενάντια στην κυβέρνηση Σαρκοζή το 2010. Το 2010 εμείς είχαμε μεγάλες απεργίες, κυρίως στους δρόμους, πιο λίγες απεργίες και πιο πολλές κινητοποίησεις στους δρόμους ενάντια στις μεταρρυθμίσεις για τις συντάξεις. Υπήρχαν 6-7, ίσως και 8 εκατομμύρια άτομα που βγήκαν στους δρόμους χωρίς η κυβέρνηση του Σαρκοζή τότε να υποχωρήσει ούτε στο ελάχιστο. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες υπάρχει αυτή η συνείδηση ότι πρέπει να κουνηθούμε, πρέπει να κινητοποιηθούμε και να σκεφτούμε άλλους τρόπους δράσης προκειμένου να κερδίσουμε. Στο μυαλό λοιπόν πολλών υπάρχει αυτή η αναζήτηση ενός νέου τρόπου αντίδρασης. Πρέπει να πούμε ότι το κίνημα ξεκίνησε από μια επίκληση υπογραφών στο ίντερνετ που ήταν πολύ επιτυχημένη σε παγκόσμιο επίπεδο με περίπου 1,5 εκατομμύριο υπογραφές που υπέγραψαν αυτή την έκκληση μέσα σε 2 εβδομάδες μόνο. Ξεκίνησαν με μια δυναμική ημέρα απεργίας, μεγάλη δυναμική, και εδώ δεν βλέπουμε τον μεγάλο ρόλο των κοινωνικών δικτύων και σε σχέση με τις κλασικές δομές, με νέους YouTubers οι οποίοι μιλούν για τις αβέβαιες σχέσεις εργασίας, τις καταμαρτυρούν, ενώ στις 31 Μαρτίου είχαμε την κατάληψη της μιας πλατείας στο Παρίσι. Το ίδιο έγινε και σε 150 πόλεις όπου υπήρχε το κίνημα του Nuit Debout, νύχτες ορθίων, που δείχνει ακριβώς το μέγεθος που έλαβε αυτό το κίνημα. Le 31 mars, je crois qu'on estime à 500,000 le nombre de manifestants. Για να θέσουμε λιγάκι τα πράγματα σε μία θέση, στις 31 Μαρτίου είχαμε πάνω από 100,000 ανθρώπους που διαμαρτυρήθηκαν, συγγνώμη, από 1,000,000 ανθρώπους που είχαν κατέβει να διαμαρτυρηθούν. Στις 28 Απριλίου, λίγο πριν την 1η Μαΐου, είχαμε φτάσει κάπου 500,000 επίσης ανθρώπους που διαμαρτύρονταν. Βλέπετε ότι σαφώς και υπάρχει μία δυσκολία
να επεκταθούμε και να βρούμε ένα ίδιο πάντα επίπεδο κινητοποίησης, αλλά ο ρόλος των μέσων, των κοινωνικών μέσων και του κινήματος των Nuit Debout ήταν πολύ σημαντικό. Για το Nuit Debout είχαμε πάρα πολλούς φοιτητές, πάρα πολλούς νέους που μέσα από μια δυναμική και μια κινητοποίηση μέσω του YouTube έκαναν την κυβέρνηση να φοβηθεί, γιατί πλέον είναι θέμα όχι τόσο ποσότητας αλλά και ποιότητας. Όταν έχουμε νέους μαθητές και φοιτητές, τότε αυτό φοβίζει την κυβέρνηση και θα πρέπει να κάνουν κάποιες παραχωρήσεις στους νέους, αν μη τι άλλο, σε θέμα συζήτησης. Τι συμβαίνει λοιπόν, και νομίζω ότι ακόμα είμαστε σε αυτή την κουβέντα, υπάρχει κάποια ένταση μέσα στο πλαίσιο των Nuit Debout, στο κίνημα των Nuit Debout και το κίνημα των συνδικαλιστών. Υπάρχουν πράγματα που ενώνουν αυτά τα δύο κινήματα. Έρχονται συνδικαλιστές, μιλούν στους νέους. Η Nuit Debout θέλει ουσιαστικά και έχει ως στόχο τη σύγκληση της μάχης των αγώνων. Αλλά δεν είναι μόνο ότι μαζευόμαστε σε δημόσιους χώρους προκειμένου να καταλάβουμε αυτόν τον δημόσιο χώρο. Εξάλλου, οι δημόσιοι χώροι έχουν σχεδόν εξαφανιστεί. Σε μια εταιρεία δεν υπάρχει πια καν αυτός ο δημόσιος χώρος. Άρα, ο μόνος δημόσιος χώρος που μας έχει μείνει είναι η πλατεία. Μπορούμε όμως να έχουμε και ένα φόρουμ στο μέσα στο οποίο μιλάμε, με μια ισότητα στη λήψη των ρόλων, με μια οριζόντια συσχέτιση. Και όλα αυτά έχοντας στο νου μας ότι πρέπει να είμαστε αποτελεσματικοί, και το κίνημα Nuit Debout μαζί με τους συνδικαλιστές αποτελούν μια πίεση στον τρόπο δράσης, με έναν θετικό τρόπο δηλαδή. Για παράδειγμα, υπάρχει μια διεκδίκηση πολύ σημαντική από τους Nuit Debout για την γενική απεργία η οποία μπορεί να αναδιοργανώνεται. Δεν είναι εύκολο να γίνεται αυτό, δεν είναι και εύκολο να πεις άντε όλη η απεργία και ξαφνικά όλοι απεργούν, δεν είναι αυτό τόσο εύκολο να γίνει. Θα ολοκληρώσω εδώ, γιατί νομίζω ότι κάπου εδώ λίγη ούτως ή άλλως και ο χρόνος μου, και για να δώσω χώρο στην συζήτηση. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό να έχουμε μια συγκριτική συζήτηση, διότι όταν υπάρχουν κινήματα έτσι μετασχηματισμού, ας τα πούμε, συνήθως υπάρχει μια έλλειψη συνεργασίας, σύγκλησης και επικοινωνίας. Ξέρω ότι πάντα όταν γίνονται διάφορες έτσι εκδηλώσεις προσπαθούμε να καλούμε εκπροσώπους, ας πούμε, του Nuit Debout, άλλων κινημάτων, όπως το έλεγα νωρίτερα και στην πρεσβεία της Γαλλίας. Αυτός ο νόμος, ο τελευταίος για το δίκαιο της εργασίας, έγινε με αντιδημοκρατικό νόμο, δηλαδή αντικοινωνική νόμη. Ουσιαστικά κάνουν τη δημοκρατία να υποχωρεί. Άρα λοιπόν, αντιδρώντας σε αυτή την υποχώρηση της κοινωνίας και της δημοκρατίας, μπορούμε να βρούμε τον χώρο ώστε να είμαστε πιο ριζοσπαστικοί σε μια κλίμακα πιο διεθνή. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ.